Ο Έντι Μάνσον είναι ένας από τους χαρακτήρες του οποίου ο θάνατος ποτέ δεν τέριαξε πραγματικά. Αλλά όταν εξετάζεις το lore του Dungeons και Dragons και το συγκρίνεις με το Stranger Things, αρχίζει να εμφανίζεται ένα πολύ ξεκάθαρο μοτίβο για να το αγνοήσεις. Ο Έντι δεν πέθανε απλώς έτσι. Πέθανε με τον τέλειο τρόπο ώστε να ταιριάζει με το lore του Dungeons και Dragons. Οπότε ετοιμάσου, γιατί σε αυτό το βίντεο θα σου εξηγήσουμε γιατί ο Έντι θα επιστρέψει στην 5η σεζόν του Stranger Things. Πρώτα απ' όλα φυσικά υπάρχει το συναισθηματικό και το εμπορικό κομμάτι. Η σειρά ήξερε ότι δημιουργούσε έναν χαρισματικό χαρακτήρα με τον οποίο χιλιάδες άνθρωποι θα συνδέονταν και θα ένιωθαν ότι ήταν ο καλύτερος τους φίλος. Και το καλύτερο που θα μπορούσαν να κάνουν ήταν να τον βάλουν βαθιά στις καρδιές μας για να τον σκοτώσουν μετά μπροστά στα μάτια μας. Η επιρροή του ήταν τόσο μεγάλη που ήταν σαφές πως αυτό θα τους επέτρεπε να τον φέρουν ξανά στο τέλος. Και αν όλες οι παραλίες, τα μπλουζάκια και τα pullover του Hellfire Club πουλήθηκαν σαν φρέσκες τορτίγες, φυσικά και θα εκμεταλλεύονταν τον Έντι για να βγάλουν λίγα παραπάνω χρήματα. Εντάξει, δεν είναι όλα εμπορικά. Ο Έντι μάλλον θα επιστρέψει στην 5η σεζόν σύμφωνα με τα γεγονότα του πρώτου μέρους. Είδαμε ήδη ότι τώρα σχεδόν όλοι θα έχουν τις δυνάμεις του Βέκνα. Ο Will όλα τα παιδιά που απήγαγε. Τώρα η Eleven ελέγχει πλήρως τις δυνάμεις της, αφήνοντας τον Βέκνα εντελώς ευάλωτο. Όλοι θα στραφούν εναντίον του και εδώ είναι που ταιριάζει τέλεια η επιστροφή του Έντι. Πιθανότατα, ο Βέκνα θα μείνει μόνος απέναντι σε όλα τα παιδιά με υπερδυνάμεις. Έτσι, για να εξισορροπήσει τη μάχη, ο Βέκνα έχει έναν άσο στο μανίκι που κανείς δεν περιμένει. Μπορεί να αναστήσει τους νεκρούς και σίγουρα θα φτιάξει έναν στρατό με όλους όσους είχαν έναν θάνατο που σχετίζεται με τον ανάποδο κόσμο. Θα δούμε εμβληματικούς χαρακτήρες που νομίζαμε ότι δεν θα ξαναβλέπαμε, αλλά ο πιο δυνατός από όλους θα είναι ο Έντι. Και φυσικά θα είναι πολύ δύσκολο για τα παιδιά να καταφέρουν να νικήσουν όλους αυτούς τους αθώους ανθρώπους που τώρα αποτελούν μέρος του στρατού του Βέκνα. Οπότε θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο ώστε ο Βέκνα να σπάσει αυτή τη σύνδεση που έχει με τους στρατιώτες του. Και εδώ έρχεται ο Έντι. Αυτό γιατί? Ο Έντι είναι μέρος του πιο σημαντικού lore του Dungeons και Dragons για να νικηθεί ο Βέκνα. Στο Dungeons και Dragons ο Βέκνα νικήθηκε από το ίδιο του το δεξί χέρι, Κας. Και όταν αναλύεις την ιστορία του Κας, συνειδητοποιείς πόσο μοιάζει με την ιστορία του Έντι στο Stranger Things. Ο Κας ήταν ένας πολεμιστής πολύ υψηλού επίπεδου, αγαπητός, χαρισματικός και σχεδόν αδύνατο να τον ξεχάσεις. Ήταν ο μεγαλύτερος ήρωας που θα μπορούσε να βρει ο Βέκνα. Και βλέποντας τις ικανότητές του, τη δύναμή του και την παρουσία του, ήξερε ότι έπρεπε να τον κάνει το δεξί του χέρι. Ο Βέκνα του έφτιαξε ακόμη και ένα υπερδύναμο σπαθί, το σπαθί του Κας. Ένα όπλο με συνείδηση, επικίνδυνο, που θα μπορούσε να στραφεί εναντίον οποιουδήποτε. Και έτσι έγινε. Με τον καιρό το σπαθί άρχισε να ψιθυρίζει στον Κας ότι ο Βέκνα δεν τον χρειαζόταν πια, ότι αυτός ήταν καλύτερος, ότι μια μέρα θα τον πετούσαν. Ο Κας έπεσε σε αυτή τη χειραγώγηση, μπήκε στο βασίλειο του Βέκνα, του έκοψε το χέρι, του έβγαλε το μάτι και ξεκίνησε μία από τις πιο επικές μάχες του lore. Και οι δύο εξαφανίστηκαν από το επίπεδο που βρίσκονταν και αργότερα ο Κας επέστρεψε ως βαμπυρικός πολεμιστής, ένα από τα ισχυρότερα όντα. Όπως θα δείτε, πολλά πράγματα σχετίζονται με το lore του Έντι στο Stranger Things. Ο Έντι ήταν απόλυτος επαγγελματίας στα Dungeons και Dragons. Στο Hawkins ήταν ένας από τους πιο ισχυρούς πολεμιστές. Ήταν πάντα χαρισματικός, αγαπητός και τόσο γενναίος που θυσιάστηκε για να προσελκύσει τις νυχτερίδες από τον ανάποδο κόσμο. Έδωσε τη ζωή του για τους άλλους, κάτι που τον έκανε ήρωα για πολλούς. Και πιστέψτε με, ο Βέκνα το κατάλαβε αυτό, βρήκε έναν πολεμιστή τόσο πιστό που έδωσε ακόμα και τη δική του ζωή. Και εδώ μπαίνει η θεωρία για το γιατί θα επιστρέψει στην 5η σεζόν. Ο Έντι πράγματι επιστρέφει, αλλά ως ο σκοτεινός πρωταθλητής του Βέκνα. Για να το καταλάβουμε πρέπει να ξεκινήσουμε από τον θάνατό του. Ο Έντι δεν πέθανε σαν ένας κανονικός άνθρωπος. Πέθανε μέσα στο Upside Down, κατασπαραγμένος από τις δαιμονικές νυχτερίδες του Βέκνα. Και αυτά τα πλάσματα, που απέχουν πολύ από το να είναι απλά, λειτουργούν ως επεκτάσεις της μαγείας του Βέκνα. Είναι ψυχές που εκτοξεύονται σαν ζωντανά βλήματα στους δράκους και μπουντρούμια. Έτσι είναι που ο Βέκνα σημαδεύει τα όντα που αργότερα ανασταίνει. Ο Βέκνα μπορεί να ανακατασκευάσει σώματα, να τα διαφθείρει και να τα μετατρέψει σε στρατιώτες του. Γι' αυτό ο Έντι δεν διαμελίστηκε, υποβλήθηκε σε επεξεργασία. Ο ανάποδος κόσμος δεν τον σκότωσε, μόνο τον μεταμόρφωσε. Από εκεί ξεκινάει η πρώτη φάση.
Ο Έντι ζει ξανά στον ανάποδο κόσμο. Σαν βαμπυρικό πλάσμα, με το σώμα του μεταλλαγμένο, ξαναγεννιέται ως σκοτεινός πολεμιστής χωρίς μνήμη ή ανθρωπιά, μετατράπηκε σε όπλο. Ο Βέκνα τον θέλει ως εκτελεστή του, ο φύλακας της καρδιάς του ανάποδου κόσμου, το ακριβές αντίστοιχο του ρόλου που έπαιζε ο Καπ Βέκνα στη αρχική μυθολογία. Και ναι, εδώ ξεκινάει το πραγματικά ενδιαφέρον. Ο Κας μπόρεσε να προδώσει τον Βέκνα μόνο επειδή είχε ένα όπλο με δική του θέληση, το σπαθί του Κας, ένα κοιμήλιο που μισούσε απόλυτα τον Βέκνα και χειραγώγησε τον Κας να επαναστατήσει. Και τι είναι το μοναδικό πράγμα στον κόσμο του Stranger Things που έχει αυτό το είδος ενέργειας? Έτσι είναι η κιθάρα του Έντι, το όργανο που χρησιμοποίησε για να προκαλέσει τον ανάποδο κόσμο. Έτσι, για να σώσει τον Ντάστιν, για να γίνει σύμβολο της θυσίας. Αυτή η κιθάρα μένει εμποτισμένη με το επαναστατικό του πνεύμα. Το περίεργο είναι ότι κανείς δεν ξέρει τι συνέβη με αυτή την κιθάρα μετά τον θάνατο του Έντι. Όταν αυτή η κιθάρα ξαναπαίξει τον κόσμο ανάποδα, κάτι θα αλλάξει. Αυτή η διάσταση παραμορφώνει τα πάντα. Για παράδειγμα, το σπίτι των Κρίλ, τα δέντρα, τα όπλα, τα μετατρέπει όλα σε αυτή τη φύση. Έτσι, όταν εκτεθεί ξανά, η κιθάρα θα αρχίσει να μεταλλάσσεται και θα μετατραπεί σε κάτι νέο. Το νέο σπαθί της Κας, έκδοση Upside Down, ένα ζωντανό όπλο που πάλεται, τραγουδά, ψιθυρίζει και αντιδρά, το οποίο θα φορτίσει το θρηματισμένο όπλο του Έντι. Αυτή η κιθάρα σπαθί είναι σχεδιασμένη για έναν μόνο σκοπό, να καταστρέψει τον Βέκνα. Έτσι, όπως και στα μπουντρούμια και δράκους, είναι το όπλο του οποίου ο σκοπός είναι να καταστρέψει τον αφέντη που το δημιούργησε. Πιθανόν τα παιδιά να ξανασυναντήσουν τον Έντι, αλλά τώρα σε αυτή τη μεταλλαγμένη εκδοχή του ανάποδου κόσμου, ο οποίος τώρα θα τους κάνει κακό επειδή είναι στο πλευρό του Βέκνα. Καταφέρνοντας να ξεφύγει, ο Ντάστιν θα βρει την κιθάρα του Έντι και θα προσπαθήσει να μάθει να τη χρησιμοποιεί σε μια προσπάθεια να του επαναφέρει τη μνήμη. Στην τελική μάχη, ο Ντάστιν θα πάρει την πένα του Έντι από τον θείο του και θα παίξει κιθάρα στον ανάποδο κόσμο. Αυτό θα βοηθήσει τον Έντι να ξαναβρει τη δική του συνείδηση. Έτσι, όταν η ομάδα προσπαθήσει να τη χρησιμοποιήσει για να βρει τον Έντι, το όπλο θα αρχίσει να δονείται. Ο Ντάστιν την κρατάει και νιώθει ότι κάτι μέσα της πάλεται ενώ παίζει ένα σόλο. Όταν ο Έντι πλησιάσει διεφθαρμένος και άκαρδος, η κιθάρα θα τον αναγνωρίσει. Η δόνηση διακόπτει την έκσταση. Και όταν βρίσκεται στα χέρια του Έντι και του επιστρέφει αναμνήσεις, η κιθάρα μεταμορφώνεται σε μια εκδοχή του ανάποδου, μετατρεπόμενη σε κιθάρα σπαθί. Η διαφθορά επιτέλους σπάει, ο Έντι ξυπνάει και έτσι γεννιέται η προφητεία. Ο πρωταθλητής που δημιούργησε ο Βέκνα θα γίνει ο πολεμιστής που θα τον καταστρέψει. Και εδώ ξεκινάει η τελική προδοσία. Ο Έντι κόβει το χέρι του Βέκνα, ακριβώς το χέρι που χρησιμοποιεί για να ελέγχει τα μυαλά. Στη συνέχεια του καρφώνει το σπαθί στο μάτι, αναπαράγοντας τον μύθο των μπουντρουμιών και δράκων. Ο Βέκνα μένει εντελώς εξοργισμένος. Προσπαθεί να τον υποτάξει, αλλά είναι ήδη αργά. Το όπλο φτιάχτηκε για να τον νικήσει. Και μετά από μια μακρά μάχη, ο Έντι θα είναι αυτός που θα δώσει το τελικό χτύπημα. Ο Βέκνα θα πέσει, ο ανάποδος κόσμος θα σπάσει, αλλά δυστυχώς ο Έντι δεν επιστρέφει με τους υπόλοιπους. Πώς νομίζετε ότι συνδέεται η ιστορία του Kaz από το Dungeons & Dragons με τον Έντι στο Stranger Things? Μην ξεχάσετε να αφήσετε τα σχόλιά σας και να εγγραφείτε για περισσότερα βίντεο σχετικά με το Stranger Things.